στη τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Κούγια, που είναι ο δικηγόρος του Τζόρτζι Μονογιού. Κύριε Κούγια, καλημέρα. Καλημέρα. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο. Διαβάζαμε χθες το βράδυ την ανακοίνωση που στείλατε και μέσα από την οποία ζητάτε να διερευνηθεί τι έχουν καταγράψει οι κάμερες τόσο στο σημείο του ατυχήματος, όσο και καθ' όλη την διάρκεια της διαδρομής του αυτοκινήτου που οδηγούσε ο άτυχος άνθρωπος, ο άτυχος νέος. Δεν ζητάω μόνο αυτό. Ζητάω και αν υπάρχουν αυτόπτες μάρτυρες να επικοινωνήσουν μαζί μου. Και ήδη υπάρχει ένας αυτόπτης μάρτυρας, ο οποίος μάλιστα εμφανίστηκε και στη τηλεόραση πριν από λίγη ώρα τον είδα. Ο οποίος εκείνο που είπε και το οποίο το διεσταύρωσε και με έναν άλλον παριστάμενο οδηγό ταξί, με κάνουν ακόμη πιο προβληματισμένο. Τι είπε, γιατί? Γιατί αυτό που είπαν και οι δύο ήταν το αυτοκίνητο κινείται με μικρή ταχύτητα, η οποία δεν ήταν μεγαλύτερη από 70-75 χιλιόμετρα. Ταχύτητα που δεν δικαιολογεί, λέτε, τη σφοδρή σύγκρουση και το ότι από τη δεξιά λωρίδα του δρόμου ο άνθρωπος αυτός έπεσε πάνω σε ένα δέντρο που βρισκόταν στην αριστερή λωρίδα του δρόμου, σωστά? Ναι, δεν δικαιολογεί την εκτροπή. Και με τόσο μικρή ταχύτητα, ακόμη και αν έγινε τελικά η πρόσκρουση εκεί, φανταστείτε ότι αυτή η μικρή ταχύτητα μειώθηκε ακόμη περισσότερο από την πρόσκρουση στο κράσπεδο, από την πρώτη επαφή με το πίσω μέρος. Δεν δικαιολογεί αυτό που έγινε μετά και κυρίως κατά την ταμινή μου άποψη, γιατί θα συνεργαστώ και με πραγματογνωμονές, την έκρηξη. Γιατί υπήρξε πραγματικά έκρηξη από ό,τι είπαν οι αυτόπτες μάρτυρες. Δηλαδή αυτό είναι ένας προβληματισμός. Είναι κάτι που πραγματικά μπορεί να αποτελέσει μια βάση προβληματισμού. Δηλαδή, λέτε το μέγεθος της έκρηξης, το μέγεθος της πυρκαγιάς που είδαμε κι εμείς, ότι δεν δικαιολογείται και από την ταχύτητα, του οχήματος. Και επίσης, από ό,τι άκουσα, γιατί δεν έχω μιλήσει με πραγματογνώμονες, ένας πραγματογνώμονος, ο κ. Μαδιάς, που εμφανίστηκε σε μια εκπομπή, είπε ότι το καυσίμων, το δοχείο, ήταν ανέπαφο. Που σημαίνει ότι υπάρχουν πάρα πολλά σημεία που πρέπει να μας, μας γεμίσουν ερωτηματικά. Από πού είναι ανέπαφο? Δηλαδή, πραγματικά είναι μυστήριο όλο αυτό που συμβαίνει τώρα. Και σε ένα τέτοιο αυτοκίνητο που είναι πανάκριβο, για να λέμε την αλήθεια, και τα συστήματα ασφαλείας φαντάζομαι. Το αυτοκίνητο αυτό είναι ίσως πιο ακριβό τη σειρά. Κάνει πάνω από 500.000 δολάρια καινούριο. 500.000 ευρώ καινούριο. Μεταχειρισμένο στην κατάσταση που αγοράστηκε, πάνω από 300.000. Με φοβερά συστήματα ασφαλείας, με αντισπίν συστήματα που πραγματικά το κάνουν αίτητο, γιατί είναι αυτοκίνητο πίστας, δεν μπορεί να αυτοκίνητο πίστας. Και από την άλλη μεριά, ο άνθρωπος αυτός είχε και μεγάλη εμπειρία στην οδήγηση τέτοιων αυτοκινήτων. Δηλαδή, δεν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πήρε πρώτη φορά στα χέρια του ένα τόσο γρήγορο αυτοκίνητο και δεν ήξερε πώς να το διαχειριστεί. Και αυτό, γιατί είχε μόνο τέτοια αυτοκίνητα, αλλά το κυριότερο απ' όλα, είχε μαζί του και τη σύζυγό του, από την οποία περιμένω να, όταν μιλήσουμε, να μας δώσει ακριβώς τις συνθήκες. Θα ρίξει πολύ, πολύ φως αυτή η γυναίκα σε όλα τα αίτια του δυστυχήματος. Η πιθανότητα να υπήρχε ένας πεζός που άκουγα ότι θεωρούνταν ως μία πιθανότητα τις προηγούμενες ημέρες, υπάρχει, κύριε Κούγια? Δηλαδή να έκανε κάποιον ελιγμό. Οι μάρτυρες που είδαν την πορεία του αυτοκινήτου, γιατί φάνηκε πολύ αξιόπιστος ο κύριος που μίλησε τηλεόραση. Και αυτό λέω, θα περιμένω να επικοινωνήσουν μαζί μου, γιατί έκανα μια ανοιχτή πρόσκληση και θα κάνω και μια επικοινωνία από εβδομάδα, γιατί είμαι πυγμένος αυτές τις μέρες στη δουλειά, γιατί είχα την υπόθεση του ψευτογιατρού, την υπόθεση φωλή-φωλή και δεν μπορώ να ασχοληθώ εχθές. Μετά το μεσημέρι, ό,τι πληροφορίες συγκέντρωσα, μίλησα και με ένα αδερφικό φίλο του αενίστου, τον κύριο Σπυρογλου, με τον οποίο έχω ένα ραντεβού τις επόμενες ημέρες, και πραγματικά έχω πολλά ερωτηματικά. Δεν μου αρέσει η ιστορία της, να φτιάχνεις ιστορίες μόνο και μόνο για να φτιάχνεις ιστορίες. Όμως όταν υπάρχουν αντικειμενικά στοιχεία και αποκειμενικά στοιχεία που λένε ότι τα αντικειμενικά στοιχεία είναι η αξιοπιστία του αυτοκινήτου. Κύριε Κούγια. Τα αποκειμενικά στοιχεία είναι μαρτυρικές κανόνες. Έχετε δίκιο. Οι οποίοι όλοι σε οδηγούν σε προβληματισμούς. Στην ανακοίνωσή σας αναφερθήκατε και στη δικαστική διαμάχη που είχε με την πρώην σύντροφό του και τη μητέρα του πρώτου του παιδιού. Τι σχέση έχει αυτό? Αυτό το έκανα για άλλο λόγο. Εμφανίστηκε αυτή η κυρία, η οποία δεν ήταν σύζυγος, ήταν σύντροφος,
στην τηλεόραση να κάνει δηλώσει ότι είχε μια φανταστική αρμονική σχέση με τον έμνηστο. Και μάλιστα όλοι είπαν τι μπράβο πολιτισμένοι άνθρωποι. Το αντίθετο ακριβώς. Ακόμη και παραμονή Χριστουγέννων ο έμνηστος προσπαθούσε με ασφαλιστικά μέτρα να επικοινωνήσει με το παιδί του. Τα οποία χειρίστηκε το γραφείο. Και ήμουν και εγώ παρόν στο δικαστήριο. Τρέχαμε στα δικαστήρια. Αυτό δεν το ξέραμε. Η ίδια μίλησε για αυτή τη δίκη, επειδή δικαιώθηκε κατά κάποιο τρόπο ο μονογιός και επικοινώνησε με το παιδί του. Μίλησε και τον μονογιό για αυτά που έρθει και μίλησε και εμένα. 47 χρόνια δεν με έχει μιλήσει κανείς αντίδικος, γιατί υπέγραφα το δικόγραφο που γράφαμε τι ακριβώς υποστήριζε ο ίδιος ο μονογιός. Γι' αυτό το έγραψα. Δεν το συνδέω. Μίλησε με τα καλύτερα για τον Τζόρτζι, για τον πρώην σύντροφό της, ότι, ότι ήταν εξαιρετικός πατέρας, ότι είχε άριστη σχέση με την ίδια όσο. Ναι, ναι, μα προκαλεί εντύπωση αυτό που λέτε. Αυτό σας λέω, αν διαβάσει κάποιος τα δικόγραφά της. Από την άλλη μεριά, καταλαβαίνετε καμιά φορά ότι όταν ένας άνθρωπος φεύγει από τη ζωή, αυτό που μένει πίσω, ξεχνάς και τις δικαστικές διαμάχες, ξεχνάς και τις κόντρες, ξεχνάς και ό,τι μπορεί να συμβεί. Μα δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι, δεν μπορείς να λες τα αντίθετα στην κυριολεξία των άνθρωπων αυτών, τον έχεις βασανίσει με ότι το πιο ευαίσθητο, το να είσαι πατέρας, να μην κοιμάσαι με το παιδί σου και να ξυπνάς το παιδί σου και να σε αποτρέπει η μητέρα του παιδιού να το δεις, να διατερεύσεις μαζί του. Και να φτιάχνει και όλες τις ιστορίες. Και να εμφανίζεται μετά το θάνατο του ανθρώπου αυτού και να πούμε ότι η κυρία αυτή θα διαχειριστεί μεγάλο μέρος της περιουσίας του εμνήστου. Σαν μητέρα του πρώτου του παιδιού, σωστά. Βέβαια. Το άρα οποίο είναι μωρό. Ότερο λέτε να μην έλεγε τίποτα και να μην έβγαινε καθόλου. Έτσι ακριβώς. Με έχει ενοχλήσει αφάνταστα αυτή η υπόθεση και κυρίως αυτή η τοποθέτηση, γιατί είμαι και εγώ προσωπικά ενδιαφερόμενος πια. Εχθές το πρωί θα καταθέταμε απολογητικό υπόμνημα στην προανάκριση για αυτή τη μήνυση που έκανε στον μονογιό η κυρία αυτή και σε μένα. Άρα και εσείς πέσατε από τα σύννεφα ακούγοντας αυτές τις δηλώσεις. Εγώ δεν το είδα, αλλά μου έστειλε ένας συνάδελφός σας, πολύ σημαντικός, που έχει και ένα site που ασχολείται με τη δικαιοσύνη, δηλώσεις της. Μάλιστα. Κύριε Κούγια, πότε περιμένετε τα πρώτα πορίσματα από την πραγματογνωμοσύνη? Θα μιλήσω με την τροχιά. Ωραία. Θα θέλαμε να σας ξαναέχουμε κοντά μας, να μας πείτε ό,τι νεότερο έχουμε, γιατί όπως καταλαβαίνετε... Θα τα πούμε. Και εκείνο που να πω ότι η συντριβή της οικογένειας είναι... Όποιος έχει γνωρίσει τη μητέρα και την οικογένεια μονογιού, είναι ένα παιδί που βασανίστηκε στο παρελθόν από ένα τέτοιο ατύχημα. Τον κυνηγούν τα... Καμιά φορά, ξέρετε, η φύση ήταν ανοιχτοχέρα και οι οικογένειες δώσαν πάρα πολλά στα παιδιά τους και έρχεται η ίδια η ζωή να διαψεύσει όλες τις προσδοκίες για μια ευτυχισμένη ζωή. Κύριε Κούγια, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Την καλημέρα μας. Καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνετε. Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ.